Είμαστε γιαγιά και θα με ξέρει κλάματα. Πού ήρθα, δεν κάθεται. Προσπαθεί να συνειδητοποιήσει την αλλαγή. Βίντεο. Έχω δει όλα σας σπίτι. Έχω δει όλα σας σπίτι. Μαρία έκαμε στο σιλάγκο μύρισαν του μύριου μοιάζει. Δεν της Μαρίας σου έκανε το σιλάγκο μύριση. Είναι ούλος του μύριου. Είναι ούλος μύριου. Πιο πολύ. Καλά είναι. Ομόνια για σένα τον τρελό. Μα έχουμε το μωρό. Τον επισκέπτομαι συχνά. Πράσινα τα ρούχα που φορεί, ρε αγάπη. Είναι τα λέω, είναι το κοντορού. Ποια είναι η αγγόλα? Πάμε και σε πάμε ένα τσιγάρο στην αρχηγούλα να τη δούμε. Μα δεν που σηκώνει κεφαλήν τον αφιστό. Όλα εντάξει, θα πάμε να το ρίχνω σε πόσο να θέλεις. Μπράβο. Θα πάμε για να τσιγάρω. Εντάξει. Πάει πώς θα ήταν πια να σηκώνει κεφαλήν του. Το σπορπίρι. Και τώρα και σκοτσίρι. Μάνα μου, κορί καμνή το... Μου κάνει παραπάνω και να κλάψει. Όχι τι ωραίο πράγμα, δεν έχει πιο ωραίο. Δεν έχει πιο ωραίο πράγμα, μπράβο. Μάνα μου, και λέω, μην να κλείς. Μαρακονιάρικο το κλάμα του. Κατάσταση μπορεί. Όπου χωρεί πάνω χωρεί, είναι παραξηλέψιμο το πράγμα. Σαν εμπλέμα. Χωρεί σαν εμπλέμα. Εμένα η κόρη μου, είμαστε μέσα στο νοσοκομείο. Έκαναν την έξι και στην κελέτη. Γύριζα. Και αφού δεν χνήμα έτσι. Σαν πως είναι πάτε στρέφτε αυτά. Μάνα μου, κορυδεύει παραπονιέται. Τι ωραίο πράγμα, Παναγιά μου, Θεέ μου. Κόρη μπορεί να είναι. Κουκλί, για νεογέννητο είναι κουκλί. Ξέρεις, για σαρική. Δεν τα παραμορφούν μωρά από σπιτιά. Ευκαινούν